Γεια σας και καλώς ήρθατε σε ένα ακόμη βίντεο. Σήμερα κάνω και εισαγωγή. Πρώτη φορά, σε άλλες φορές ήμουν αγενής, δεν έκανα. Τέλος πάντων, σήμερα θα κάνουμε ένα διαφορετικό βίντεο. Έχω και special guests. Γιατί θα φτιάξουμε μια συνταγή. Αλλά τι συνταγή? Θα φτιάξουμε την παραδοσιακή πρωτοχρονιάτικη κρεατόπιτα της Μακεδονίας και Θεσσαλίας. Θα τη φτιάξω εγώ με τη γιαγιά μου και τις ξαδέρφες μου. Εκλεκτοί καλεσμένοι, θέλετε να μπείτε στο πλάνο? Η Αλεξάνδρα, που έχει ξαναπροσθεστεί σε βίντεο. Καλύτερα που κάνεις την κάμερα. Ω, λάμπεις. Τώρα η γιαγιά έχει φτιάξει το γέμισμα που θα έχει μέσα, δηλαδή το κρέας και το ρύζι. Τι άλλο έχει? Ναι, τέλος πάντων, τη γέμιση. Και τώρα θα ανοίξουμε φύλλο μάλλον. Πλύναμε και τα νομίσματα. Λοιπόν, και στη γέμιση όποιος θέλει μπορεί να βάλει κρεμμύδι. Να σουτάρει το κρέας με κρεμμύδι. Όπως λέει ο ειδικός. Εγώ πρώτη φορά παρευρίσκομαι στο making, στην παραγωγή της πίτας. Πρώτη φορά, εσύ έχεις ξανακάνει? Ναι. Πρωτοχρονιάτικη όχι. Ναι, πρωτοχρονιάτικη. Σε πρωτοχρονιάτικο μόνο. Σε κανονική έχω παρευρεθεί. Ζυμώνουμε τη ζύμη για να κάνουμε την πίτα μας. Ωραία. Έχει το αλευράκι, το νεράκι, το λαδάκι, το μπέικιν. Σιγά σιγά κόβουμε αυτά τα κομματάκια και τα παίρνει και τα κάνει ζουλάκια. Βουλιασμένο το λέβει. Εδώ ήταν πατημένο. Μην το φοβάσαι, έλεξε λέβει και κάνω το έτσι. Κάνω το έτσι. Καλή. Τι? Άχνη. Παιδιά, κάναμε ένα λάθος. Όχι, μην το μιλάς καθόλου. Κολλάει λίγο. Κανονικά πρέπει να βάζεις αλεύρι. Αλλά εμείς μπερδευτήκαμε και βάλαμε λίγο άχνη. Μισιστές. Που ανοίγει το φύλλο. Αυτός είναι ο λεγόμενος μισιστές. Πάμε πάλι τα ίδια. Να, αυτό δεν είναι τόσο, το βάλει λίγο εκεί πέρα. Τι το κάνει? Αυτό όταν είναι δύο άτομα, όταν είναι ένα άτομο δεν χρειάζεται. Και ξεκινάμε. Τώρα το ξαναπλάθει με περισσότερο αλεύρι. Και το κόβει. Αυτό είναι ζυμάρι. Είναι έτσι. Γιατί μία πίτα τώρα αυτό. Εκείνο είναι για μία πίτα. Όλο αυτό είναι για μία πίτα. Εκείνο βέβαια. Εδώ. Εκεί είναι για άλλη πίτα. Αχα. Πίτα νούμερο 1. Ξεκινάει. 16 μπαλάκια. Και μετά τα μπαλάκια θα γίνουν με μεγάλο φύλλο. Πώς έχουμε? 2. Τελευταία άποψη. Θα βάζουμε βούτυρο. Θα βάζουμε βούτυρο, δικιά μου επιθυμία. Τι έχω ποιος το θέλει να βάζει. Αυτό είναι προαιρετικό. Βάζουμε λάδι στο ταψί. Βάζουμε λάδι στο ταψί. Για να πέσει το φύλλο πάνω. Αυτό. Α, καλά. Α, Ξεχαστήκαμε. όχι, δεν το κάναμε έτσι άλλες φορές, γι' αυτό. Αφού εσύ με το μεγαλώνεις και είσαι το περνάκι μου. Αυτό λέω ότι λένε. Εγώ με τα μεγαλώνει και εγώ τα παίρνω και τα τελειώνω. Πάμε να τους το δουλέψουμε. Θα στείλουμε την πίτα τώρα. Πάει το φύλλο στο ταψί και το κάνουμε κουνιστά. Εδώ. Το διοργανώ. Έτσι. Θα σε εντώνει. Σε συντονάκι. Τώρα νεράκι. Αυτό. Έτσι, ελάχιστα. Εσύ θα μάθεις. Σε βλέπω. Η Αλεξάνδρα προορίζεται για τέχνη.
πίτες. Η Αντιγόνη εδώ βάζει ένα φύλλο. Ένα ζυμάρι. Μετά βάζει βούτυρο. Που είναι προαιρετικό. Προαιρετικό του γάμου. Ναι. Και μετά βάζει κι άλλο. Και βάζει και αλεύρι. Και αρχίζει και το πλώνει με το πλάσμα. Ανιστέ. Τώρα πάμε για το δεύτερο φύλλο που θα μπει. Είναι 2 από τα 4. Για την πρώτη πίτα. Σωστά. Εντάξει. Και τώρα το ξανατακτοποιούμε. Βάλαμε ένα φύλλο και τελειώσει η πίτα. Όχι. Αυτή η πίτα θέλει 4 φύλλα. Όσο θέλει. Κανένα ζώνη, αλλά κατά προτίμηση 4. Και προσθέτουμε πάλι λάδι. Συνεχίζουμε αυτή τη διαδικασία για να τελειώσει μια πίτα. Χρειαζόμαστε άλλα 2 φύλλα. Και για μιας και τελειώνει ο χρόνος, τι θα ήθελες από το νέο? Δεν τελειώνει ο χρόνος. Μα τελειώνει σήμερα. Ο χρόνος... Σήμερα. Νομίζω ο χρόνος πίτας. Όχι. Έχουμε καιρό ακόμη για την πίτα. Δεν τελειώνει ο χρόνος. Ναι. Και τίτινα, υγεία, ηρεμία και αγάπη και να σας βλέπω να προοδεύετε και να πάτε καλά. Εκεί να με γεμίζει, εκεί να με ευχαριστεί. Όταν βλέπω όλοι γύρω μάτι καλά, προοδεύετε, τι να θέλω να πω. Και άμα κάνεις κανένα πάρτι, να με καλάς. Εντάξει. Εσύ έχεις τι θέλεις για την εφορία? Εγώ. Ναι. Ωραία, σκέψου και πες μου σωστά. Ό,τι πήγε. Ό,τι πήγε. Να και. Τι να ήθελα. Η Αντιγόνη είπε αύξηση στη σύνταξη. Και να μου δώσει Μητσοτάκης τώρα είναι σύνταξη. Ναι. Πήρε. Αλλιώς δεν πάμε καλά. Μητσοτάκη θα σε κρεμάσουμε. Cancel νούμερο 2. Είδες και τη μονάδα αυτό λένε. Είδες αυτό δεν το πήρες καβάρι. Ότι στρώνουμε τραπεζομάντελο και θα βάλουμε τα φύλλα πάνω. Ναι, έχουν γίνει ένα πετροπεσμένο. Με το στόμα να φας. Έλα παιδί μου. Είδες και τα μαγαρίσια φάει λίγο. Ναι. Η γέμιση έχει. Το πιλάφι με το κρέας. Το απλώνουμε να πάει παντού. Όσον αφορά για το ποσότητα του φαγητού, όσο θέλουμε βάζουμε. Άμα στα λιγότερο, άμα στα πιο πολύ. Τώρα τη συνταγή για τη γέμιση δεν την έχουμε. Πάτε την ψάξετε αλλού. Ας φάμε μια κόρτα. Εδώ βάζουμε την κοτούλα. Είναι λίγο κρύο. Και αυτό το κρέας που είχε ήδη μαζί με το ρύζι τι είναι? Αυτό είναι το χοιρινό. Και εδώ είναι η κότα. Και σα πέτει στην πίσω που το έβαλε η γιαγιά, το έκρυψε. Όχι. Θα το βάλεις πολύ. Ωραία. Πρώτη φορά βάζω φλουρί σε πίτα. Είναι ολοκληρωμένη και εγώ θα βάλω το φλουρί εδώ. Και αυτό φαντάζομαι να το βάλεις. Αλήθεια. Εκεί ήταν το μάτι μου τώρα, λέω εκεί θα πάω. Τα βάζουμε λίγο ριζάκι για να μην βγει στην επιφάνεια και καεί. Ναι. Καλλιτέχνημα. Καλλιτέχνημα. Τέχνη. Τώρα σκευάζουμε την πίτα. Με την ίδια διαδικασία τα φύλλα όπως τα βάλαμε στην αρχή. Όπως τα βάλαμε στην αρχή τα φύλλα, τα βάζουμε και τώρα. Ορίστε. Και το λαδάκι. Και άμα φύλλο. Το φύλλο το άλλο έχει ωρά. Άντε καλέ, ό,τι καν φαίνεται. Έτοιμο. Χρειαστώ. Και κάπως έτσι φτάσαμε στο τέλος της πρώτης πίτας. Όχι, τέλος. Τελικά δεν φτάσαμε στο τέλος. Ορίστε, τα κάνουμε έτσι λίγο κουνιστά για να γίνει μια φράτη πίτα. Επιτέλους κάποιος τραγουδάει. Και τα δικά μου τα παιδιά θα μάθουνε να κάνω πίτες και θα λένε τι καλά που να κάνεις πίτες. Τέλειο! Έχει μηνιά και έχει χρόνια Και τα δικά μου τα παιδιά θα μάθουν να κάνουν πίτες και θα είναι μια χαρά οικογενίτσες. Ξέρεις γιατί? Γιατί εγώ δεν το θέλω, δεν το τρώτε. Ναι, όλο αυτό δεν το κάνουμε. Εμείς παλιά
Το λέγαμε κόθρο. Κάναμε τον κόθρο γύρω-γύρω. Το κάναμε. Βόθρο. Το λέγαμε κόθρο. Α, κόθαρα. Εμένα μου αρέσει, αλλά δεν το τρώτη. Και εγώ αναγκάζομαι και το περίσσιο του κόβω. Ω, τι γίνεται εδώ. Γίνεται. Επιστήμη είναι η επιστήμη. Ξέρει. Μπορώ να το ξαναζυμώσω και να κάνουμε κάτι άλλο. Ή να το δώσουμε στο Silver. Όταν θα κόψουμε την πίτα, θα πούμε ένα κομμάτι για τη Γεια. Ένα για τον Μπα. Ένα για τη Μα. Φέτος θα κόψουμε και για τον Όλιβερ κομμάτι. Αφού ο παπάς τον αγαπάει πιο πολύ από ό,τι αγαπάει εμάς. Δεν ξέρω, η τρέλα με τους σκιωτών. Μα ναι. Είναι μέρος της οικογένειας πλέον. Δεν γίνεται να μην το κόψουμε κομμάτι. Πώς ωραία το παίρνω εγώ. Αυτό δεν θα την αφήσω την πίτα να είναι απ' έξω το να καεί. Α, ναι. Αυτό πάει έτσι. Ωραία. Και τελείωσε. Αυτό ήτανε. Τώρα πάμε στο ψήσιμο. Τη βάλουμε να ψηθεί. Και εδώ το αποτέλεσμα. Γεια σας. Τώρα η πίτα πάει για ψήσιμο. Και η πίτα είναι έτοιμη. Ορίστε. Πάει το αποτέλεσμα. Και καλή σας όρεξη.